Here we go. Money, money, making crap for money, money, and Τι έβγαλε αεροτομή αυτός, τι θα βάλει πάλι εδώ. Όχι ρε. Λέγε Μαριάκα, πού πας? Καλημέρα παιδιά. Πάμε στο γραφείο να βάλουμε το κόλπαντας, να βάλουμε φυλακτήρα, την αεροτομή και... Τι θα βάλεις αεροτομή? αεροτομή. Τι αεροτομή? Αεροτομή... Φτερά από το F-16 θα βάλεις, όχι αεροτομή. Και η μέρα συνεχίζεται με ένα κρίσος της Γαλοπούλας. Κάτι μου θυμίζει αυτό. Κάτι μου θυμίζει. Δώσε λίγο το καφέ, ξέρεις. Τι? Ναι. Ναι ρε. Ναι. Σίγουρα. Κάνε λίγο έτσι για thumbnail. Για thumbnail. Καλησπέρα παιδιά, λοιπόν βρισκόμαστε στο ορφανογραφείο του Γιώργου του Αλμπάνη. Ήρθαμε να κάνουμε το Honda ένα... πες το όχι, ένα ρε, πόλισα να μπει πίσω από πλώστρα. Τεράστια πλώστρα. Μπροστά ο φυλακτήρας, πόσο είναι, τύπου, σπουν. Όχι. Πάμε να δούμε τι αλλαγές θα κάνουμε, πώς και τι. Και θα λέμε σε λιγάκι. Εδώ έχει, λοιπόν, εδώ βλέπετε πως έχει βγει η αεροτομή εργοσιακή. Ωραία. Για να μπουν 1, 2 και θα γίνει εδώ χαμός. Πού θα φτάσει? Κάπου εδώ θα φτάσει. Στάνω. Κάπου εδώ σίγουρα. Πάμε λίγο με την αεροτομή. Η απλόστρα μας έχει βαφή. Την πήρα μεταχειρισμένη. Ήταν carbon, βάφη και μαύρη για καλύτερη όψη του αυτοκινήτου και να πηγαίνει μέσα στο κρύο. Για κράτα την. Μεγάλη, Τεράστια. Αυτό είναι το νέο προφυλακτικό, ο νέος προφυλακτήρας του αυτοκινήτου. Έχει βαφή, έχει φτιαχτεί σπασμένος, έχει βαφή, έχει γίνει η πιπίλα. Και Μαζί ο Μασχάκη. θα χαλάσει τα μότρα του facelift για αυτό το πράγμα. Όχι, θα γίνει πιστεύω πολύ πολιτικό. Γιατί ξέρεις τι, στο μαύρο χάρτη, στο κρύο χάρτη θα είναι ωραίο πιστεύω. Θέλω να ρωτήσω. Σιγά σιγά τελειώνει το... Σιγά σιγά τελειώνει το γαλλίο. Ό,τι θες. Μια άλλα, αλλού. Για πες. Η μεγάλη έκπληξη πάνω στο τέλος. Άρα να μην τη δείξω τη μεγάλη την έκπληξη. Χάσαμε ένα στοίχημα με τον κύριο Αλμπάνη και αναγκαστικά πρέπει να κάνουμε 10 κάμψεις. Όσες κάνεις θα κάνουμε παλαμάκι. Όσες κάνεις θα κάνουμε. Πάμε! Θα πέσεις μαζί. Και εσύ, έλα. Μαζί Εσύ, τιμωρία. 10 για το καθένα, 100 είναι. Μα δεν είπε, ένα. Έτσι, όχι, Δεν χρειάζεται να είπε. ψάξω άλλο. Άντε. Δεν χρειάζεται να ψάξω άλλο. Πάμε! Μαζί. Έλα. Μαζί φέστε να σε βλέπω. Μπράβο. Εκεί. Και φυλάκι στο πάτωμα. Τι με, κλέβεις μαλάκα, εσύ μισά κάνεις. Μαλάκα, τι είναι αυτά. Να το μαχίνο. Τι έγινε, είπες τα διπλά 20 θα κάνεις, 8 έκανες. Δεν έκανε το 10. 8 έκανες. Έκανα 3. Τι 3, αυτός έκανε 2 μισά, 1. 2 μισά, ναι, επί 2 τα κιλά του όμως.
Επειδή τα κιλά του όπως. Τι έγινε ρε Ψοφίνη? Άλλα υπόσχεσαι, ότι είσαι ντούρασε. Στο κρεβάτι μπορεί. Είναι τώρα σε λαλού. Στο κρεβάτι μπορεί. Σε λαλού. Μην το υποτιμάτε. Για τα κιλά του ήταν πλάσιες κάμψεις. Πόσο? Πλάσιες κάμψεις. 3. 3 έκανες μαλάκα. Αλλά τις τριπλάσιες έκανες. Λερώθηκες, ακούμπησε η κοιλιά σου κάτω μαλάκα. Καλημέρα σας. Καλημέρα σε όλους. Είμαι στο Σκόντα. Πάω να πάρω το Honda. Έχω το οδηγήσω πάρα πολύ καιρό. Πάμε στο γήπεδο. Παίζει ο γιος μου μπάλα. Πάμε να τον καμαρώσουμε. Πάμε μια βόλτιτσα. Πραγματικά όμως έχω το οδηγήσω πάρα πολύ καιρό. Έχει κανένα 3 εβδομάδες και μου έχει λείψει πολύ, αλήθεια. Είναι αλήθεια. Η Χοντάρ είναι άλλη φάση, πραγματικά. Πάμε! Όρμα του! Πάρ' την μπάλα! Την μπάλα! Γύρω πάει. Μπράβο! Μπράβο! Καλησπέρα. Καλησπέρα παιδιά, βρισκόμαστε εδώ πέρα στο γήπεδο του Ευόσμου. Ήρθαμε να δούμε τους μαύρους με τους πράσινους. Κάνουμε scouting για τα παιδάκια. Εδώ έχουμε την χειρονομία, το respect των αντιπάλων και των φιλάθλων. Πόσο έριξε το σκορ? Το σκορ έριξε 3-3, χωρίς διαιτητή φυσικά. Χωρίς διαιτητή ήταν το παιχνίδι. Θέλω να μας πείτε λίγο για τη διαμάχη που είχαν εδώ τα πιτσιρίκια που χτυπούσαν το άλλο. Τι έγινε ακριβώς? Εδώ έγινε μια φασαρία πριν. Ο διαιτητής δεν υπήρχε, οπότε μάλωσαν μεταξύ τους. Χρειάστηκε να βάλουμε βάρ. Πολύ καλός αγώνας παιδιά, μπράβο στα παιδιά και του χρόνου. Πού πάμε? Κανείς δεν μιλάει. Κανείς δεν είναι κανένας. Λοιπόν, πάμε σε RS Drift Kings. Πάμε να δούμε drift. Πάμε να δούμε. Μιας και είμαστε καλά παιδιά και ξυπνήσαμε από πολύ νωρίς. Όχι ότι είναι 4 ώρα το απόγευμα. Εγώ δεν κοιμήθηκα. Καλά, ναι, εσύ εντάξει, εννοείται δεν κοιμήθηκα. Εγώ με σερί. Αλλά αυτή τη φορά δεν πάμε με ιαπωνικό αυτοκίνητο. Πάμε με ένα Renault Megane RS. Το οποίο είναι, λέγεται κι αλλιώς μπακέτα. Μπακέτα. Γιατί μπακέτα? Μπακέτα. Γιατί? Μπακέτα, αφού είναι γαλλικό. Α, ναι. Ναι. Τι ωραίο σύννεφο. Τι ωραίος είναι. Τι ωραίος είναι. Πάμε πίστα. Να δούμε, να μυρίσουμε επιτέλους λάστιχο. Λάστιχο. Να δούμε κανένα σοβαρό ιαπωνέζικο αυτοκίνητο. Γιατί με τα γαλλικά δεν. Μπορεί να έχουμε γαλλικό, αλλά τα ιαπωνέζικα θέλουμε. Ως γνωστό. Τα ιαπωνέζικα αγαπάμε. Μόνο αγάπη. Μόνο αγάπη. Τα λέμε. Μόνο Hyundai Accent. Hyundai Atos Prime. Hyundai. Α, το πρέπει τα ώρα μάξι. Τα λέμε. Σέρες. Και επιτέλους Τέλος στο σωστό χώρο. φτάσαμε Σέρες, άλογα παράλογα. Άλογα παράλογα.
Δεν κράζω κανέναν. Αλλά Αλλά κάποτε θα βρεθεί ένα Honda. να μην τι υπάρχει πάμε. ένα Honda, να μην έχει μόνο Honda. Εντάξει, μην κλαις τώρα. Αμερικάνος Θα έχει βρεθεί, κάνει. θα βρεθεί. Ο Αμερικάνος έχει κάνει ένα IK τέτοιο με SR24 αυτοκίνητο. Ναι, αλλά SR20. Γιατί, SR20, ναι. γιατί. Η αλήθεια είναι ότι φοράει SR20. Δεν είμαι κατά του Honda, αλλά δεν ξέρω. Δεν θα ξαναμιλάω άλλη μέρα. Πήγαμε drift να δούμε. Δεν είδαμε. Είδαμε, εντάξει. Λίγο. Είδαμε. Λίγο. Μετά πήγαμε πιούμε καφέ. Καφέ ήπιαμε. Κάτσε γιατί δεν βλέπω καλά. Έλα. Έχουμε έρθει στο Πινόκιο, στην Ηράκλεια Σερών. Να βαθμολογήσουμε το φαγητό. Να κάνουμε. Άρα, μπράβο. Ήρθαμε Σέρες. Είδες κολάρες από τα μάξι. Πολλές κολάρες στις Σέρες. Πολλές. Είδαμε drift, είδαμε αυτοκίνητα από όλες τις χώρες. Είχε Ουγγαρία, είχε Πολωνία, είχε Ρουμανία. Και άλλη ποια χώρα ήταν? Λιθουανία. είχε, ναι. Τα Ρουμάνια ήταν τα καλύτερα αυτοκίνητα. Αλλά νικητής Drift King βγήκε ο Έλληνας Σταύρος Γρήλης. Πήγαμε λίγο αργά στην πίστα, κάτι είδαμε, αλλά οκ, εμείς το κάναμε και σαν βολτίτσα, έτσι δεν είναι? Έτσι, έτσι δεν είναι? Πιο πολύ για βόλτα. Είναι Sunday road trip, σωστά. Αυτά. Τα λέμε Θεσσαλονίκη, να φάμε. Μια εξουσιοδότηση να το πάρω εγώ το κανάλι. Θέλεις. Να φάμε και επιστροφή για πίσω. Και έτσι Θεσσαλονίκη. Σοβαρά μιλάς. Πάμε πάλι εκεί, στα Πάλι εκεί. Λιβάρια. Και έτσι είναι μια όμορφη Κυριακή με όμορφους ανθρώπους.